Στον κάμπο της Βιωτίας, μετά την αποξήραση της λίμνης Κοπαΐδας και μέχρι το τέλος της δεκαετίας του 50, κατέβαιναν το φθινόπωρο πολλά τσελιγκάτα Σαρακατσαναίων από τα βουνά των Αγράφων. Οι Σαρακατσαναίοι νομάδες ζούσαν σε καλύβες που τις φτιάχναν με υλικά του τόπου. Ξεχειμώνιαζαν εκεί, βόσκοντας τα κοπάδια τους σε νοικιασμένα βοσκοτόπια. Φρόντιζαν τα γεννήματα, τυροκομούσαν, κλείναν συμφωνίες, γιόρταζαν το Πάσχα, κούρευαν το κοπάδι, μάζευαν το μαλλί και το πουλούσαν και μετά του Άι Γεωργιού ήταν έτοιμοι για φευγιό. Μάης, οι ζέστες έχουν δυναμώσει και το χορτάρι ξεραίνεται στον κάμπο. Τα παλιά χρόνια, οι νομάδες Σαρακατσαναίοι αγραφιώτες που ξεχύμαζαν στον κάμπο της Κοπαΐδας έκαναν 1-2 μήνες με τα πόδια μέχρι να βγουν στα θερινά βοσκοτόπια των Αγράφων. Στις μέρες μας, η οικογένεια του Παναγιώτη Καλαμπαλίκη, χρησιμοποιώντας τα φορτηγά αυτοκίνητα, μετακινείται με το κοπάδι του στα ψηλώματα των Αγράφων σε 6 ώρες. Λεκάνη Νιάλας άσπρου ποταμού, ολόγυρα ψηλές κορφές που φτάνουν και ξεπερνούν τα 2.000 μέτρα, Σβόνη, Καταραχιάς, 5 πύργοι, Νιάλα. Στις πλαγιές τους οι 3 συνοικισμοί, Χαλιάς, Νιάλα ή Νεράιδα και Παλιόλακα Αγράφων, νομού Ευρυτανίας, στα 1.500 μέτρα, φιλοξενούν τους θερινούς μήνες, στα ιδιόκτητα κονάκια τους, τους μετακινούμενους Σαρακατσαναίους αγραφιώτες. Η καθημερινή φροντίδα τους είναι το κοπάδι. Θα αρμέξουν, θα το οδηγήσουν στην καλύτερη πλαγιά να βοσκήσει, θα τυροκομίσουν και θα σμίξουν γύρω στο κονάκι για μια κουβέντα που τόσο ανάγκη την έχουν. Εδώ ο τόπος παλιά έσφιζε από ζωή. Πολλά τα κοπάδια, πολλές οι οικογένειες, τα χέρια πολλά. Τα κοπάδια πλημμύριζαν τις πλαγιές, φωνές ζωντανών και ανθρώπων ανάκατα. Στις μέρες μας λιγόστεψαν. Ο τόπος έχασε τις φωνές του. Έμειναν τα τοπονύμια για να τους θυμίζουν κάτι. Πέτρες σημάδια για να ξεχωρίζουν. Μια ζωγραφιά χαραγμένη με πέτρα στο βράχο. Μια πέτρινη βρύση που τρέχει ασταμάτητα. Το ξοκλήσι του προφήτη Ηλία στο κέντρο της λεκάνης. Η ζωή εδώ στα θερινά βοσκοτόπια συνεχίζεται ίδια αιώνες τώρα κι ας έχουν λιγοστέψει άνθρωποι και ζωντανά. Μεσοκαλόκαιρο του προφήτη Ηλία, ο τόπος γιορτάζει και οι λιγοστοί κάτοικοι της Λάκας σμίγουν για να τιμήσουν τον Άγιο όπως αυτοί γνωρίζουν.
Τώρα δεν πάει άλλο, πήγε Σεπτέμβριος, έχω κλείσει τα φορτηγά, ξεκινήσω αύριο από εδώ με τα πρόβατα, το αυτοκίνητο, θα κάνω 2 δρόμους 3, θα ξενυχτήσω στη Σάικα και την Τετάρτη το πρωί θα φορτώσω τα φορτηγά για Κοπαΐδα, για Λίαρτο. Πρώτα ο Θεός και η Παναγία. Να, φόρτωναμε τα ζώα, πήγαιναμε στον δρόμο, ξεφόρτωναμε παραπέρα, πάναμε κάνα 3-5 ώρες. Μάζευαμε τα πραγματάκια μας, μαέρευαμε, πήραμε νερό, ανάβαμε φουτούλα μας, έστειναμε στη σκηνή μας. Πέρνε η βραδιά, άι την άλλη την μέρα πίσω, έκαναμε 15-20 μέρες. Σε εδώ έκαναμε 40. Το φθινόπωρο πλησιάζει γρηγορότερα στα βουνά. Οι μέρες μικραίνουν, τα πρόβατα είναι εγκαστρωμένα πια, δεν αρμέγονται. Παλιά άφηναν οι νομάδες στα βουνά, εκεί γύρω του Αηδημητριού. Στις μέρες μας, με το που μπαίνει ο Σεπτέμβρης, οι μετακινούμενοι σαρακατσαναίοι αγραφιώτες παίρνουν το δρόμο για τα χυμαδιά. Θέλοντας να αναβιώσουμε τη στράτα των παλαιών νομάδων, τη στράτα που μορφοποιήθηκε από πατημασιές ζωντανών και ανθρώπων, προσπαθήσαμε να γυρίσουμε το χρόνο πίσω, παίρνοντας το δρόμο για τα χυμαδιά με τα πόδια, κάτι που έχει πάψει να γίνεται σήμερα από τους μετακινούμενους κτηνοτρόφους. Αφήνουμε τα κονάκια της Νιάλας, χαιρετάμε τους ανθρώπους που μας φιλοξένησαν και ακολουθώντας τις οδηγίες τους, πιάνουμε τη στράτα με κατεύθυνση ανατολικά, όπως πάνε τα νερά των ποταμών. Ακολουθώντας τη ροή του άσπρου ποταμού, φτάνουμε στο συνοικισμό Πετράλωνα ή Σιάικα Αγράφων, βγαίνοντας στο μοναστήρι της Αγίας Τριάδας. Γυρίζουμε βόρεια και στο χωριό Αμφυρό ο κύριος Δημήτρης Σούφλας μας τραγουδάει τους βλάκους. Να ανέβε ένα πρωί, μπορεί να ανέβε ένα πρωί ψηλά στην κοιμωμένη. Διασχίζουμε το Μέγδοβο ποταμό. Ανεβαίνουμε στο διάσελο του Ήταμου και φτάνουμε στο κεφαλοχώρι της Καστανιάς. Ξεκίναγαν από το τζαμάλι για να φτάσουν στα καμάρια πάνω, έκαναν με τα πόδια, έκαναν 1,5 μήνα. Κάθε ένας παΐγγειλε το δικό του τζαμάλι. Βάζαν από κάτω πρόκειες. Πρόκειες για να πηγαίνουν στα πρόβατα από κοντά για να μην χαλάνε. Χαμηλότερα συναντάμε το τρίτοξο γεφύρι της Έκλιζας. Έχει μια καλυβούλα, μας ζουν τα πρατάκια της, έχει στρούγκα, τα βάνει μέσα, τα μαζόει, τα αρμέφια, το τυράκι, το χιονόπορο, τα παίρνει πίσω. Δεν είναι κάτι. Εδώ κάθονταν οι βλάχοι στα πλατάνια και πουλούσαν το τυρί τους.
Και εδώ περνούσαν, ήταν η διάβεση των βλάχων, των Σαρακατσαναίων, των μεγάλων βλάχων, είχαν πολλά πρόβατα. Χιλιάδες πρόβατα περνούσαν εδώ. Στον Άγιο Νικόλαο Κέδρου, τα καραβάνια των βλάχων κάνανε καλό κονάκι για να ανασυνταχτούν, έχοντας αφήσει πίσω τους τα ορεινά. Και εκεί καθόταν 10 μερισίκους, πιάναν τη στρούγκα τους, αρμέγαν, τσαντίλες μετά το ερχόταν εδώ πέρα στα χωριά, πουλούσαν το τυρί, πέραν τα λεφτά. Διασχίζουμε τον ποταμό Ονόχονο, ακολουθούμε το Τσαμασόρεμα, ανεβαίνουμε την τοποθεσία Ανάθεμα, αφήνουμε δεξιά την τεχνητή λίμνη Σμοκόβου και πέφτουμε στη Μακρυράχη ή Καΐτσα. Τα πάει στο σταθμό, έρχονταν βαγόνια, τα έβαλαν μέσα και τα κατέβαιναν. Στη Λιβαδιά ό,τι ήταν ο προορισμός. Τα έβαλαν τα ζώα, τα πρόβατα στο τρένο, στα βαγόνια. Τα σταμάταγαν στο σταθμό Αγγιών, εδώ κάτω είχε αυτό ένα μέρος βουσκουτό. Τα άφρανε και πλήρωναν στο συνεταιρισμό εδώ της Μακρυράχης. Και βόσκαγαν, πλήρωναν. Λοιπόν, κάναν 2-3 μέρες και μετά εφεύγαν. Η στράτα μας έφερε στον σιδηροδρομικό σταθμό Αγγίων στα όρια των νομών Καρδίτσας και Φθιώτιδας. Με τα πολεμικά, εκεί γύρω στα 1960, που τα τρένα μπόρεσαν να εξυπηρετήσουν τους νομάδες, οι μετακινούμενοι Σαρακατσαναίοι αγραφιώτες, βγαίνοντας στον κάμπο της Καρδίτσας, φόρταναν τα κοπάδια τους, κόβοντας στη μέση την απόσταση μιάλα αγράφων κοπαΐδα Βιωτίας. Κατά μεσήμερο στην ερημιά του τόπου, ήμασταν στο σταθμό στην ώρα μας. Πήραμε ακόμη θέση και στην ειδική ράμπα που είχε κατασκευαστεί για τη φόρτωση των κοπαδιών και περιμέναμε. Επιλέξαμε για το υπόλοιπο της διαδρομής μας ένα αργοκίνητο εμπορικό τρένο της γραμμής, για να έχουμε τον χρόνο να ζήσουμε λίγο από την ατμόσφαιρα του τότε. Το τρένο φάνηκε, αλλά ήταν σύγχρονο και πέρασε με τέτοια ταχύτητα που μας πήρε και μας σήκωσε. Η στράτα μας κράτησε κοντά της, ενώ η τεχνολογική πρόοδος μας προσπέρασε ακόμη μια φορά. Φαίνεται ότι ο ρυθμός της στράτας, που φτιάχτηκε από ανθρώπους και ζώα, μας ταιριάζει καλύτερα. Μαθημένοι στο περπάτημα, πήραμε τα πόδια μας και την ακολουθήσαμε.